the children. Καλά τρελή είναι αυτή. Καλά όλη την ώρα όλοι. We are the world. Και μετά λένε εμένα τρελή, έλα, όλοι τρελή είναι. Α, ένα μπισκότο. Καλά, και μετά λένε εμένα τρελή. Κορίτσι μου, το φίλο πρέπει πάντα να το έχει στην καρδιά σου. Αχα. Κοίταξε κορίτσι μου, 1 πανσέλινος, 2 πανσέλινος, 3 πανσέλινος. Έχει 3. Εγώ πιστεύω πως η κανονική είναι αυτή εδώ. Τη βλέπεις εκείνη. Αυτή είναι μόνο το φως που έρχεται από τα άστρα. Αυτή η πανσέλινος και αυτή είναι το ίδιο ισχυρές για αγάπη. Αχα. Καλά, εγώ πάω τουαλέτα. Yep.